Βοστόνη. Βοστόνη πάω. Εκεί κατάγονται αυτοί οι δύο. Η Κέννεντι. Ή από κάπου αλλού. Το Ρόμπερτ το συμπαθούσα πιο πολύ από τον Τζον. Είναι πιο φιλικός με τις γυναίκες. Γι' αυτό δεν το έχω διαβάσει πουθενά. Βοστόνη. Καλό περιβάλλον εκεί. Σίγουρα καλύτερο από ό,τι στην Αγγλία. Παντού είναι καλύτερα από ό,τι στην Αγγλία. Στη Βοστόνη δεν θα κάνω την καθαρίστρια. Και δεν θα με προσβάλλουνε. Γιατί εκεί θα είναι δίπλα μου ο Πάτο. Που δεν θα αφήνει να με προσβάλλουνε. Αν και εκεί σίγουρα δεν προσβάλλουνε. Οι Αμερικάνοι αγαπάνε τους Ιρλανδούς. Σχεδόν με εκέτεψε ο Πάτο. Σχεδόν έπεσε στα γόνατά μου και ήταν έτοιμος να κλάψει. Στο σταθμό το πρόλαβα. 5 λεπτά πριν φύγει. Αυτό χάρη σε σένα, που χώνεις τη μύτη σου παντού. Αλλά τώρα πια δεν έχεις περιθώρια να χώνεις τη μύτη σου πουθενά. Ναι, κόντεψες να τα καταφέρεις. Παρά 5 λεπτά και θα τα είχες καταφέρει. Κακομοίρα, εγωίστρια, κολόγρια. Με φίλησε στο μάγουλο όταν με είδε. Χαλανά του μάτια. Τα γερά μπράτσα του που μ' αγκαλιάσανε. Γιατί δεν απάντησες στο γράμμα μου? Όταν του εξήγησα γιατί, ήθελε να έρθει εδώ και να σου σπάσει τα μούτρα. Όμως εγώ του είπα, σιγά μη λερώσεις τα χέρια σου με τη γριά. Είδες, σε έσωσα. Έρθεις μαζί μου στη Βοστόνη, αγάπη μου, όταν μαζέψεις τα λεφτά. Ναι, Πάτο, ναι. Και να παντρευτούμε. Και να ζήσουμε παράνομα δεν με νοιάζει. Δεν δίνω σημασία στις κακές γλώσσες. Πολλοί έχουν επικακίες για μένα. Ας πούνε και λίγοι άλλοι. Δεν με νοιάζει καθόλου για τις κακές γλώσσες. Όσο είμαι μαζί σου, όσο νιώθω τη ζεστασιά της αγκαλιάς σου, όσο αγγιζόμαστε όταν κοιμόμαστε, να ξέρεις πως θα έχω ότι πραγματικά ήθελα στη ζωή μου. Έχουμε και ένα πρόβλημα. Τι θα κάνεις με τη γριά μου, είπε. Είναι πολύ σκληρό να τη χώσεις σε οίκο ευγυρίας. Σκληρό δεν είναι. Ακριβό είναι, του είπα. Οι αδερφές σου δεν μπορούν να σε βοηθήσουν οι αδερφές σου. Οι αδερφές μου δεν θέλουν ούτε να τη δούνε τη βρωμιάρα. Δεν την ανέχονται, λένε. Ούτε για μισή μέρα τα Χριστούγεννα. Και φέτος ούτε τα γενέθλιά της θυμηθήκανε. Καλά. Θα το ρυθμίσεις εσύ αυτό το θέμα. Ήτανε πάνω στο τρένο και στέλνανε φιλιά ο ένας στον άλλον όπως στις ταινίες. Αν ό,τι νομίζεις. Και ένα μήνα να σου πάρει να αποφασίσεις, εγώ θα περιμένω. Και αν τελικά αποφασίσεις πως δεν μπορείς να την αποχωριστείς και θες να μείνεις κοντά της στην Ιρλανδία, όχι πως θα μου αρέσει, μα θα δείξω κατανόηση. Ένα χρόνο να σου πάρει να αποφασίσεις, ένα χρόνο θα περιμένω. Φώναξα. Όχι. Δεν περιμένεις ένα χρόνο, Πάτο. Την ώρα που το τρένο ξεκίναγε. Όχι χρόνο. Ούτε εβδομάδα δεν θα περιμένεις.
το σπίτι και έπεσε. Κατρακύλησε όλο το λόφο.